Την αξία του εθελοντισμού εξήρε ο Δήμαρχος της Λάρνακας, Ανδρέας Λογουρτσάτης, σε εκδήλωση που πραγματοποίησε χθες βράδυ ο Δήμος της πόλης. Στόχος της εκδήλωσης να εγγραφούν όσο πιο πολλοί εθελοντές για να προσφέρουν σε προγράμματα κοινωνικής αλληλεγγύης αλλά και στη διοργάνωση εκδηλώσεων. Με όχημα την αλληλεγγύη, την προσφορά και την εθελοντική εργασία, ο Δήμος της Λάρνακας έχει ως στόχο να διατηρήσει αραγή τον κοινωνικό ιστό και να προστατέψει τις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού. Η προσπάθεια που άρχισε ο Δήμος πριν από ένα περίπου χρόνο για τη δημιουργία ομάδας εθελοντών στην πόλη του Ζήνονα έχει ήδη αποδώσει καρπούς, αφού πολλοί άποροι άνθρωποι βρίσκουν βοήθεια κοντά σε αυτούς. Με πολύ αγάπη, με πολύ μεράκι, με πολύ όρεξη, αλλά με σχέδιο και με αποφασιστικότητα. Και μετά από τους πρώτους λίγους μήνες ξεκαθαρίσαμε λίγο και το πλάνο μέσα από το οποίο θα λειτουργήσουμε. Είναι ένας πυλώνας 4 δραστηριοτήτων. 4 οι κυρίαρχοι άξονες πάνω στους οποίους εργαζόμαστε. Είναι τα 4 αυτά. Είναι η ανάπτυξη, είναι η απασχόληση, είναι η αποτελεσματικότητα. Στην εκδήλωση για τον εθελοντισμό, δεκάδες δημότες της Λάρνακας είχαν την ευκαιρία να εγγραφούν στην ομάδα εθελοντών, αλλά και να ανανεώσουν τις εγγραφές τους στα Μητρώα του Δήμου. Θέλουν και να ζητούν να διατηρήσουμε την κοινωνική συνοχή στη Λάρνακα, στην πόλη μας. Και τι φιλοδοξούμε να κάνουμε? Φιλοδοξούμε να οργανώσουμε ένα δίκτυο ομάδων εθελοντών, συνεργατών, διότι, φίλες και φίλοι, ο Δήμος δεν μπορεί να είναι παντού. Οι εθελοντές βοηθούν στη στήριξη του κοινωνικού παντοπολίου Λάρνακας, ενώ παρέχουν βοήθεια από πόρτα σε πόρτα και διοργανώνουν αθλητικές, πολιτιστικές και περιβαλλοντικές εκδηλώσεις. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι αιτήσεις που έχουν υποβληθεί στο κοινωνικό παντοπολείο Λάρνακας ξεπέρασαν τις 2.000, με αποτέλεσμα ο Δήμος να αναγκαστεί να λάβει αυστηρότερα μέτρα για τον τρόπο παροχής τροφίμων.